κοινότητα και την ιστορία. Γιατί δεν είμαστε λωτοφάγοι. Και ειδικά για το θέμα το προσφυγικό μεταναστευτικό, έχει πεπραγμένα. Και η μόρια είναι αποτυχία της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Μην επαναλαμβάνετε πράγματα τα οποία ξέρετε πολύ καλά ότι δεν ισχύουν. Η μόρια του 2013 ξεκίνησε ως κέντρο καταγραφής και ασύλου και έγινε κέντρο υποδοχής. Και οι άνθρωποι και οι κάτοικοι της Λέσβου. Ως κιτ εγκαινιάστηκε επί ΣΥΡΙΖΑ, επί υπουργού Μουζάλα. Λοιπόν, ξεκινήσατε την πολιτική σας με την άποψη που την λέγατε και στο δημόσιο διάλογο ότι η θάλασσα δεν έχει σύνορα και καταλήξατε σε μια πολιτική που συσσωρεύονταν άνθρωποι σε κέντρα όπως κυρία Κεφαλογιάννη, θα επιμείνετε στις κλειστές δομές. Κανείς λοιπόν δεν πρέπει θα να μιλάει για δομές. Θα πολιτική, στον ελληνικό λαό για πολιτική αντιμετώπιση του προσφυγικού μεταναστευτικού, η οποία σε καμία περίπτωση δεν ήταν θα αποτελεσματική. Θα το εξηγήσετε αυτό στον ελληνικό λαό, ότι δεν χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και ότι στρέφονται εναντίον των διεθνών, του διεθνούς δικαίου. Είναι δεν αστείο, το δέχεται κανείς. Είναι αστείο να εγκαλείτε την μα σημερινή κυβέρνηση για μια πολιτική με την Ευρώπη που εσείς ως ΣΥΡΙΖΑ οικοδομήσατε. Γιατί η κοινή δήλωση που ξέρετε ότι υπάρχει με την Τουρκία, προβλέπει ότι επιστροφές δεν γίνονται εάν μεταφορθούν στην ενδοχώρα. Αυτά όλα έχουν γίνει επί ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, εμείς αυτό που έχουμε κάνει και να απαντήσω και στην κυρία Γιαννακοπούλου, η σημερινή κυβέρνηση έχει καταφέρει και τα σύνορα, τα εξωτερικά σύνορα της χώρας και τα θαλάσσια σύνορα που δεν ξέρατε ότι υπήρχαν, ότι πλέον φυλάσσονται. Και αυτό φαίνεται από το ότι έχουν μειωθεί πλέον οι ροές, ακριβώς επειδή γίνεται αποτελεσματική φύλαξη των εξωτερικών συνόρων. Σήμερα, όπως ξέρετε, επισκέφθηκε την Μόρια ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, ο Σαρλ Μισελ. Και εμείς ως κυβέρνηση, αυτό που επιδιώκουμε, και ξέρετε ότι το λέγαμε και πριν όταν ήμασταν αντιπολίτευση, είναι ότι αυτό το θέμα δεν είναι ζήτημα που πρέπει να το αντιμετωπίσει η χώρα της πρώτης υποδοχής προκειμένου η Ελλάδα. Είναι ένα θέμα που αφορά την Ευρώπη. Άρα χρειάζεται να προχωρήσουμε σε μια κοινή πολιτική ασύλου και μια κοινή ευρωπαϊκή πολιτική επιστροφών. Και είναι η πρώτη φορά που ακούσαμε Ευρωπαίο αξιωματούχο σε τέτοιο επίπεδο να δηλώνει από την Μόρια ότι αυτό όντως είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να απασχολήσει πολύ άμεσα την Ευρωπαϊκή